Ονομάζομαι Δήμητρα Κοροκίδα. Είχα ένα ατύχημα στις 19 Μαΐου του 2005. Πριν από αυτό ήμουν ένας άνθρωπος, θα έλεγα, πολύ δραστήριος. Η βασική μου ενασχόληση ήταν οι πολεμικές τέχνες. Είναι ένα κομμάτι στη ζωή μου που ακόμα και μετά το ατύχημα συνεχίζω να το κάνω, γιατί για μένα οι πολεμικές τέχνες είναι τρόπος ζωής. Θα τολμήσω να πω ότι αυτές είναι που με βοήθησαν να συνεχίσω τη ζωή μου μετά από το σοβαρό τροχαίο ατύχημα που είχα. Επίσης μου άρεσε πάρα πολύ να πηγαίνω βόλτες στο βουνό, να βγαίνω με τους φίλους μου. Γενικώς ήταν η ζωή μου όμορφη. Προσπαθούσα να ζήσω την κάθε μέρα έτσι όπως ήθελα. Σκέψου τι θα έκανες άνθρωπος στην ηλικία των 30 ετών. Στις 19 Μαΐου λοιπόν συνέβη το ατύχημα, κάποιος παραβίασε στόπ, με εγκατέλειψε. Ευτυχώς βέβαια υπήρχαν μάρτυρες που ήταν παρόντες στο ατύχημα και έτσι μπορέσαμε να τον βρούμε μετά από 2-3 ημέρες. Αυτό που ξέρω πάρα πολύ καλά και το θυμάμαι πάρα πολύ καλά είναι ότι έχω τις αισθήσεις μου κατά τη διάρκεια του ατυχήματος. Δηλαδή ξέρω ότι κάποιος έρχεται κατά πάνω μου, νιώθω το μπαμ και μετά από λίγο είμαι πάνω στο πεζοδρόμιο. Ευτυχώς το ασθενοφόρο ήρθε πολύ σύντομα γιατί ήμουν στον παράδρομο στην Αττική Οδό. Είχα, όπως σου είπα, τις αισθήσεις μου και ήξερα ότι είχα μείνει ανάπηρη. Θα μου πεις πώς το ήξερα αυτό? Επειδή ήμουν αθλήτρια, συνεχίζω να είμαι αθλήτρια, ήξερα πάρα πολύ καλά το σώμα μου. Ήξερα λοιπόν εκείνη τη στιγμή ότι είχα μείνει ανάπηρη. Αυτό βέβαια το είπα και μετά στον τραυματιοφορέα μέσα στο ασθενοφόρο και είναι ένας από τους ανθρώπους που θα ήθελα να συναντήσω μετά από τόσα χρόνια, να τον ευχαριστήσω, γιατί του ζήτησα να μου κρατήσει το χέρι και του είπα έχω μείνει ανάπηρη και μου είπε σώπα κοπέλα μου, όλα δεν πάνε καλά. Και γενικώς είναι ένα πράγμα το οποίο αυτό είναι που με έχει αγγίξει περισσότερο. Η δύναμη που μου έδωσε αυτός ο άνθρωπος εκείνη τη στιγμή. Οι συνέπειες που προκαλεί ένα σοβαρό τροχαίο ατύχημα δεν είναι μόνο για τον άνθρωπο ο οποίος έχει αυτό το ατύχημα, είναι και για την ίδια την οικογένεια, για το φιλικό περιβάλλον, για το κοινωνικό περιβάλλον. Εγώ μπορώ να πω ότι ήμουν τυχερή γιατί είχα πολλούς ανθρώπους δίπλα μου οι οποίοι με στήριξαν να το αντιμετωπίσω αυτό ακόμα καλύτερα και να δεχτώ τη νέα κατάσταση, τη νέα κανονικότητα. Γιατί αυτό που μου προκάλεσε το ατύχημα είναι παραπληγία από το ύψος θ3, δηλαδή από το στήθος και κάτω δεν αισθάνομαι και δεν γίνω τίποτα. Για έναν άνθρωπο που ασχολείται με τις πολεμικές τέχνες και χρησιμοποιεί τα πόδια του, το να συμβεί κάτι τόσο πάρα πολύ σοβαρό είναι σκέψου σαν ένα πιανίστα να χάνει τα χέρια του. Δηλαδή να μην μπορεί να δημιουργήσει αυτό που θέλει. Αυτό αισθάνθηκα και εγώ εκείνη τη στιγμή. Ευτυχώς η βοήθεια των ανθρώπων που είχα δίπλα μου, αλλά και αυτό που ήθελα εγώ, δηλαδή να ζήσω, γιατί από κάποια στιγμή και μετά συνειδητοποίησα ότι Δήμητρα ξεκόλα. Αυτό είναι από εδώ και πέρα. Βέβαια αυτό το συνειδητοποίησα όχι άμεσα. Στην αρχή είχα και εγώ άρνηση. Βέβαια δεν είχα περίεργες εξάρσεις πάνω σε αυτό το κομμάτι. Απλά κάποια στιγμή είδα τον εαυτό μου στον καθρέφτη και είπα Δήμητρα από εδώ και πέρα θα ζεις πάνω στο αναπηρικό μαξίδιο. Θα κάνεις τα πάντα όσο μπορείς και με τη βοήθεια άλλων ανθρώπων πάνω στο αναπηρικό μαξίδιο και θα προχωρήσεις. Αυτό που θέλω να σου πω είναι ότι εγώ πριν το ατύχημα γενικώς ήμουν ένας άνθρωπος που δεν ζητούσα βοήθεια. Και αυτό που μου κακοφάνηκε περισσότερο μετά το ατύχημα είναι ότι έπρεπε να ζητήσω βοήθεια για κάποια βασικά πράγματα. Εκείνη την ώρα λοιπόν συνειδητοποίησα ότι η βοήθεια πρέπει να ζητάμε. Οι άνθρωποι που είναι δίπλα μας θέλουν να μας βοηθήσουν. Όχι όμως να εκμεταλλευόμαστε τη βοήθεια που μας δίνουν, αλλά πραγματικά να τη χρειαζόμαστε. Έτσι. Και όπως είπα, δεν επηρεάζει μόνο τον άνθρωπο το ατύχημα που παθαίνει το ατύχημα, το θύμα. Επηρεάζει την οικογένειά του, επηρεάζει το κοινωνικό σύνολο, επηρεάζει όλους. Εγώ δεν θα ξεχάσω ποτέ ότι η μητέρα μου αρχικά, ενώ ήθελε να με δει στο νοσοκομείο, δεν μπορούσε να το κάνει γιατί δεν ήθελε να με δει σε αυτή τη θέση. Και ο πατέρας μου τον θεωρούσε ότι, βασικά θεωρούσε ότι η μητέρα μου είναι πιο δυνατή και ο πατέρας μου θα το αντιμετώπιζε διαφορετικά. Της έλεγε: μη φοβάσαι, είναι δυνατή, θα το αντιμετωπίσει. Θα το ξεπεράσει. Και έτσι έγινε. Δηλαδή με τη βοήθεια
των ανθρώπων που είχαν γύρω μου, της πολεμικής τέχνης με την οποία έχω μεγαλώσει και με αυτό που ήθελα εγώ να ζήσω, αυτό έγινε. Σίγουρα θα έκανα κάτι διαφορετικό και θα σου πω τι εννοώ. Όταν συμβαίνει κάτι πάρα πολύ σοβαρό στη ζωή σου και σου ανατρέπει τη ζωή σου, σκέφτεσαι διάφορα. Εντάξει, δεν θα πω το απλό, δεν θα πήγαινα από εκεί, ίσως έφευγα λίγο πιο μετά, ίσως λίγο πιο νωρίς κτλ. Αυτά δεν τα ξέρεις. Εντάξει, είμαι και από τους ανθρώπους που θεωρώ ότι αν να συμβεί κάτι θα συμβεί στη ζωή μας. Αυτό που θα έκανα όμως, θα είχα άλλη ζωή. Εγώ δεν κρύβω και θα σου το πω ξεκάθαρα και το έχω πει πολλές φορές, ότι μετά το ατύχημα ήταν σαν να ξαναγεννήθηκα. Δεν είχα μια σχέση η Δήμητρα η πριν με την τώρα. Και κάθε φορά η Δήμητρα εξελίσσεται και αυτό εμένα μου αρέσει. Δεν θα πω αν εξελίσσομαι καλύτερα ή κάτι άλλο, αλλά νιώθω εγώ μια εξέλιξη στη ζωή μου που αυτή η εξέλιξη εμένα με κάνει να ζω πιο ουσιαστικά την ημέρα. Αυτό θα άλλαζα λοιπόν. Δηλαδή, αν ήξερα ότι κάτι θα συμβεί, θα προσπαθούσα όλες οι μέρες ή πριν να είναι πιο ουσιαστικές. Και όχι να είναι, ας πούμε, μέρες. Πώς να σου το πω τώρα, είμαι αθλήτρια, ωραία, θα κατέβω στους αγώνες, πρέπει να πάρω το μετάλλιο κτλ. Τώρα λέω, είμαι αθλήτρια, θέλω να κατέβω στους αγώνες. Θα ήθελα να πάρω το μετάλλιο, αλλά και αν δεν έρθει το μετάλλιο, οκ, πάμε στους επόμενους αγώνες. Ή ας πούμε, το αντιμετωπίζω διαφορετικά. Αγχωνόμουν πριν από το ατύχημα, πήγαινα ένα ταξίδι, ας πούμε, για αγώνες, δεν μπορούσα να ευχαριστηθώ το περιβάλλον, τους ανθρώπους κτλ. Τώρα πηγαίνω, περνάω όμορφα, ευχαριστήκαμε το περιβάλλον. Το ζω με διαφορετική άποψη και αυτό είναι το πιο σημαντικό για μένα. Αν λοιπόν άλλαζα κάτι, θα άλλαζα αυτό, την οτροπία που είχα πριν. Τώρα είμαι λίγο πιο χαλαρή. Δεν λέω ότι δεν υπάρχουν άσχημες μέρες ή αγχωτικές μέρες, αλλά προσπαθώ να είμαι πιο ουσιαστική στα πράγματα. Και αυτό λέω και σε όλους. Τη στιγμή πρέπει να πάρουμε πλέον. Η χώρα μας έχει πάρα πολλά καλά. Έχει όμως και κάποια άσχημα πράγματα που καλό είναι να τα πούμε. Το πρώτο είναι ότι θεωρούμε ότι ο δρόμος είναι δικός μας. Σε ένα δρόμο πρέπει να προσέχει και ο πεζός, και ο ποδηλάτης, και ο μοτοσυκλετιστής, και ο οδηγός του αυτοκινήτου και όλοι. Θα μου πεις βέβαια, όταν οι δρόμοι δεν είναι κατάλληλα φτιαγμένοι και δεν είναι σωστά φτιαγμένοι, διατηρημένοι. Αν θα μου πεις δεν έχουμε πεζοδρόμια, που δεν έχουμε πεζοδρόμια και αυτό το έχω ανακαλύψει τα τελευταία χρόνια με τα μαξίδια. Εγώ πάντα πάω μέσα στη μέση του δρόμου. Όταν λοιπόν δεν υπάρχει αυτή η παιδεία, δεν μπορώ να συμβουλεύσω. Το μόνο που μπορώ να πω είναι προσέξτε, γιατί η ζωή είναι το πολυτιμότερο αγαθό. Εγώ ήμουν τυχερή. Έχω μείνει απλά παραπληγική. Κάποιος άλλος θα μπορούσε να έχει χτυπήσει κεφάλι και να έχει χειρότερα θέματα. Κάποιος άλλος θα μπορούσε να έχει πεθάνει. Και το ξαναλέω, δεν επηρεάζει μόνο το θύμα, επηρεάζει και το οικογενειακό, κοινωνικό περιβάλλον. Και επειδή στη χώρα μας κανένας πολίτης δεν περισσεύει, κανένας άνθρωπος δεν περισσεύει, όλοι από το δικό τους μετερίζει προσφέρουν. Πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Όλοι. Οδηγοί, το ξαναλέω, μοτοσυκλετιστές, ποδηλάτες, πεζοί, όλοι να προσέχουμε την υγεία μας, να προσέχουμε τη ζωή μας, να προσέχουμε το πολυτιμότερο αγαθό που έχουμε. Βέβαια, πρέπει και το κράτος να αλλάξει τις συνθήκες διαβίωσής μας. Καλή δρόμη. Να μειώσει ίσως το ΦΠΑ σε κάποια αγαθά, παράδειγμα τους συκλετιστές, τα κράνη να είναι λίγο πιο προσιτά. Οι στολές που φοράνε οι μοτοσυκλετιστές, τα ειδικά που φάνε και τα λοιπά, να είναι πιο προσιτά. Οι οδηγοί πάντα να φοράνε ζώνη. Να μην μιλάνε στο τηλέφωνο. Λέω και κάτι ακόμα. Όταν εκνευρίζεσαι και μπαίνεις μέσα στο αυτοκίνητο, βάλτε το στην άκρη. Κλείστε το κινητό. Μέτρα μέχρι το 10. Χαλάρωσε, ηρέμησε και μετά φύγε. Γιατί δεν ξέρεις πώς μπορεί να αντιμετωπίσει μια κατάσταση εκείνη τη στιγμή. Ο πεζός να είναι πιο προσεκτικός. Ναι, δεν υπάρχουν πεζοδρόμια, αλλά ανέβασε το πεζοδρόμιο όσο μπορείς. Είναι κρίμα να χάνονται ανθρώπινες ζωές τόσο απλά. Και είναι πάρα πολύ εύκολο να χαθούν, έτσι. Θεωρούμε ότι δεν θα μας συμβεί, αλλά δυστυχώς ποτέ δεν ξέρεις πότε θα συμβεί.